YouTube κατευθείαν. Και με όνομα για το πούστον όλοι, ξέρω εγώ, το ψάχνουν και τα πιάνουν για να διαβάσει. Μη σκιάζεται. Έτσι να φουσκώνει το μαγουλάκι. Για βγάλουμε και την άλλη τώρα. Να φουσκώνουν τα φώτα της φωτιότητας, δεν τα Έλα παιδί μου τώρα. Έλα, θα ρίξουνε στο στόμα τώρα. Έλα και θα κάνεις και μαγουλάκι. Έλα, Βερτελή. Έλα τώρα. Αυτό. Αυτό δεν κάνει γι' αυτό, να. Καλά δεν τρέπεστε. Θα είσαι εδώ εσύ τώρα, αφού αυτός δεν θέλει. Να είμαι σημαντικούς. Τώρα που κατάπια. Τι ξέρεις πώς θα το βάλω, απόβητο σέμπε. Να μπαίνουν όλοι οι σεμπίτες να δουν. Μαλάκα, βγάζω στο...